Άλλη μια δικογραφία θα υποβληθεί σήμερα το πρωί από αστυνομικού τη δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος εδώ στην Αθήνα, από τη Γάδα, στον εισαγγελέα στην Ευελπίδων, ναι. Που αφορά τους διαχειριστές τριών ιστοσελίδων, αλλά και πώς να σου πω, σελίδων, ιδιωτικών σελίδων στο Facebook, οι οποίοι προβάλλουν μια προπαγανδιστική καμπάνια με τίτλο «Κανένα παιδί με μάσκα στο σχολείο». Μάλιστα. Ήδη μέσα σε 48 ώρες τα μέλη που έχουν εκδηλώσει συμμετοχή σε αυτά τα groups είναι 14.000 άτομα. Η αστυνομία κάνει προσπάθεια να το φρενάρει. Ναι, μέσα σε 48 ώρες. Το κίνημα είναι, συσσαγωγικά το κίνημα. Μην φοράτε μάσκα. Τα παιδιά να πάνε σχολείο, τα χωρίς μάσκα στο σχολείο. Τα παιδιά στο σχολείο να μην φορέσουν μάσκες. Ναι, ναι, μάλιστα. Ναι. Πώς το εξηγείτε λοιπόν, αυτό. Θυμάσαι όμως που μας έλεγε και η Μανιαβού ότι και στο εξωτερικό είχαν γίνει ανάλογες κινητοποιήσεις κατά της χρήσης μάσκας. Ναι, γιατί τι είναι, δηλαδή, καταπιέζουμε τα παιδιά, δεν υπάρχει κορονοϊός, δεν υπάρχει, είναι κατασκεύασμα. Παρεμπόδιση της ελευθερίας. Έχει έρθει από άλλο πλανήτη, Αλλά 14.000 άτομα, ναι, είναι πολλά. Είναι πολλά και ίσως και. Δεν βλέπουν τους νεκρούς, δεν βλέπουν τα νεκροτομεία, δεν βλέπουν τις μονάδες συντατικής θεραπείας που έχουν γεμίσει. Προφανώς δεν θέλουν να γίνει. Τα παιδιά τους να ενοχληθούν, να αναστηθούν. Πρέπει να αρρωστήσει ο πατέρας τους και η μητέρα τους για να ξυπνήσουν. Εντάξει. Μάλιστα. Λοιπόν, και τους ψάχνει αστυνομία. Αντώνη. Έχει εντοπίσει τα έχρη τους. Θα υποβληθεί ο φάκελος που έχει σχηματίσει η αστυνομία στον εισαγγελέα, προκειμένου να σχηματιστεί δικογραφία σε βάρος τους και τότε θα εκδοθούν εντάλματα όχι σύλληψης, γιατί έχει παρέλθει το αυτόφορο, αλλά θα πρέπει να εντοπιστούν οι άνθρωποι αυτοί και να λογοδοτήσουν τη δικαιοσύνη για αυτές την προπαγανδιστική καμπάνια που έχουν ξεκινήσει από προχθές.